Γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Minecraft στο server Smash Logic. Την IP θα την έχω λογικά κάτω. Αυτό είναι το σπίτι μας και πάμε να σας ξεναγήσουμε. Ένα λεπτό. Έχω κάνει donate και τώρα εδώ είναι το spawn. Το vote. Εδώ έχει free stick, wood και leaves. Εδώ είναι το enchant, το food, το jail. Έχω και fly, ναι. Εδώ είναι η φούρνη, νομίζω. Ναι, η φούρνη. Warp. Υπάρχουν πολλά warp. Πάμε warp. Όπα. Prestige. Είναι mine, είμαστε σε prison. Να το. Όπα. GG. Καταλάβατε, Να. Λοιπόν. Εδώ όλοι έρχονται με νάκερ και τρώνε μπαν. Blocks. Έχω και το comment. Ναι, τέλος πάντων. Δεν έχουμε. Ναι, τώρα να μην σας ζαλίζω. Lag. Πάμε warp. Donate. Λοιπόν, από την αρχή. Αυτό είναι το donate το quad που έχει 5 ευρώ. Εδώ είναι το donate το diamond που έχει 10 ευρώ. Το donate emerald που έχει 25 ευρώ. Το obsidian που έχει 35. Το endstone που έχει 50 και εγώ έχω endstone. Και εδώ είναι το bedrock, το τελευταίο που έχει 100. Και εδώ είναι διάφορα comment, εδώ κάτω. Το fly που έχει 10 ευρώ. Που δίνεις 10 ευρώ μόνο save και σε κάνει 2 rank up. Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Και το blocks. Το blocks που το έχω κι εγώ. Το extreme peak. Kit. Extreme peak. Και αυτό το έχω. Σε 5 μέρες το παίρνω. Το ultra peak. Δεν το έχω. Το power shovel το έχω. Sword το έχω. Το bow όχι. Το axe το έχω. Τι άλλο έχει. Όχι στο free αφήστε το. Parkour. Όχι. PvP. Πάμε PvP. Αυτό είναι το PvP. Δεν μου αρέσει πολύ. Παλιά ήταν πολύ πιο ωραίο. Εντάξει, αυτά ήτανε. Τώρα πάμε στο Sky PvP. Το κανονικό μου name είναι Ιωάννης 2002. Λοιπόν, εδώ δεν έχουμε fly, απλώς έχουμε platinum.
Ναι, να με σκοτώσουνε. Τώρα βαριέμαι να κάνω PvP. Εδώ είναι το enchant. Εδώ είναι τα vote. Εδώ τα donate που μπορείς να κάνεις. Αυτό είναι το kit, το gold. Το kit, το platinum που έχω. Ναι, το αυτό είναι. Το kit, το diamond. Αυτό είναι το silver και αυτό είναι το bronze. Από εδώ είναι το shop. Το shop. Και αυτό είναι enchant είναι. Ναι. Τώρα πάμε στο staff. Warp staff. Αυτός είναι ο owner, ο Darkman Grey. Ο admin developer. Πώς λέγεται, ναι. Και αυτός είναι developer. Ο The Coolican. Και τώρα πάμε μια βόλτα κάτω. Υπάρχει lag στο server, αλλά εντάξει δεν πειράζει. Το αλλάξανε ρε. Πού είναι τώρα δεν ξέρω. Εδώ είναι λογικά. Όχι, ούτε εδώ. Εντάξει, τέλος πάντων, πάμε spawn. Τώρα στο hub υπάρχουν factions, νομίζω είναι ανοιχτά, ναι, αλλά δεν μου αρέσουν καθόλου. Ξαναπάμε hub. Δεν έχω παίξει ποτέ faction. Skywars, kit PvP. Λοιπόν, εδώ έχει μόνο το VIP, το kit, το rank, με 10 ευρώ. Ναι, δεν έχει κάτι άλλο. Skyblock. Ναι, αυτό είναι το νησάκι μου. Είναι λίγο ωραίο. Πάμε πάλι hub. Να και το creative που είναι κλειστό. Ξαναπάμε στο prison. Εδώ αναγκαστικά πρέπει να πάω στο spawn. Δεν μπορείς να πατήσεις τίποτα. Λοιπόν, αυτός είναι ο σερβερ. Σε όποιον αρέσει μπαίνει, σε όποιον δεν αρέσει δεν μπαίνει. Διαφημίσεις κάνουμε. Περιμένετε. Αυτός είναι ο Dercrafter, έχει και αυτός βίντεο, κανάλι στο YouTube, Dercrafter λέγεται. Βλέπω το έφτιαξε το plot. Ναι, φτιάχνουμε αυτό εδώ το σπίτι μαζί. Ναι, αυτά. Μήπως θέλει Emerald. Όχι, εντάξει. Τα αφήνω εγώ εδώ.